Τον καλησπέρισουμε. Καλησπέρα Χριστό. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στους τηλεθεατές, στα παιδιά στο κοντρόλ και σε σένα. Είσαι καλά καταρχήν? Δόξα τω Θεώ, προσπαθώ με τα όσα συμβαίνουν, διότι η εργασία μου, επειδή είναι συνεχή σε διάβασμα και γράψιμο σε ένα δυστοπικό περιβάλλον, πρέπει να βρω ένα αντίβαρο για να αντισταθμίσω την ισορροπία την ψυχική. Δεν είναι εξάδικος αυτό. Γιατί τώρα θα βγάλω, έχω σκεφτεί, αστειευόμενος φυσικά, να βγάλω και μια καινούργια ειδικότητα στη γεωπολιτική, η οποία θα λέγεται γεωπολιτικού ψυχολόγου. Μπορεί να το χρειαστούμε σε λίγο. Κάτσε, περίμενε. Και πρώτος πελάτης βέβαια η Τουρκία, έτσι, με εμείς στη σειρά. Η Τουρκία λες πρώτος πελάτης. Η Τουρκία με όλα αυτά που συμβαίνουν, πραγματικά θα χρειαστεί ψυχολόγο. Ή ψυχίατρο, όχι ψυχολόγο. Διότι δέχεται επιθέσεις από το Ιράν, οι οποίες δεν μπορώ να αμφισβητήσω ότι δεν είναι και από λάθος συντεταγμένες, που δίνουν υποτιθέμενα Ρωσία και Κίνα που βοηθούν το Ιράν με τους στόχους που έχουν οι Αμερικάνοι μέσω των δορυφόρων τους για να χτυπήσουν, και μπορεί να υπάρξει κάποιο λάθος, όπως αυτό που συμβαίνει στην Τουρκία, και χτυπούν, θέλουν μάλλον να χτυπήσουν αμερικανικούς στόχους στην Τουρκία. Η Τουρκία δεν μπορεί να απαντήσει πίσω. Δείχνει ότι στέκεται απέναντι στις Ηνωμένες Πολιτείες πλέον σταθερά. Οπότε η παρουσία της, όταν λέει ότι θα μεταφέρει και αυτή η F-16 στο κατεχόμενο κομμάτι της Κύπρου, δείχνει ότι είναι απέναντι στη Δύση. Άρα τι ανησυχεί, για ποιο λόγο να ανησυχεί το ότι είμαστε εμείς εκεί και ότι την περικυκλώνουμε, όταν οι ίδιοι δεν είναι με τη Δύση και είναι με το Ιράν, ξεκάθαρα. Έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι, γι' αυτό και λέω ότι θα χρειαστούν ψυχίατρο για να καταλάβουν προς τα που πρέπει να κοιτάξουν. Τέλος πάντων, μέσα σε όλο αυτό τον οριμαγδό ήθελα Γι' αυτό και οι Ισραηλινοί τις τελευταίες μέρες λένε και επισήμως, δηλαδή σε επίσημα γραφά τους, ότι μόλις ξεμπερδέψουμε με το Ιράν κάποια στιγμή ο επόμενος στόχος μας είναι η Τουρκία. Αυτό, Σπύρο, είναι κάτι πολύ άσχημο για μας. Διότι, όπως είπα, στη δίνη των πολέμων, στη δίνη των έναν πολέμων που είναι η θεωρία μου, θα μας απορροφήσει 1000% και εμάς και την Κύπρο. Δεν είναι κάτι καλό. Επίσης δεν βλέπω να συμβαίνει σύντομα. Αυτό είναι καλό. Δηλαδή ένα μοντέλο που χρησιμοποιώ για να μπορέσω να κάνω μια όσο το δυνατόν πιο ασφαλή πρόληψη, που στη σημερινή εποχή είναι σχεδόν ουτοπικό, μπορώ να πω ότι δεν βλέπω κάτι στην επόμενη πενταετία, εξαετία. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να στοχίσω, έτσι όπως είναι η κατάσταση. Έχεις δίκιο. Πάντως δεν μπορώ να πω ότι είναι κάτι που βλέπω άμεσα. Δηλαδή μες στην επόμενη πενταετία, ξαναλέω εξαετία, με ένα αστερίσκο εάν. Γιατί η συνεχώς μεταβαλλόμενη σχέση των κρατών μπορεί να οδηγήσει σε λανθασμένες εκτιμήσεις. Αυτό που ήθελα να πω, εκτός αν θέλεις να με ρωτήσεις εσύ κάτι, γιατί απλώς ξέρεις, επειδή είπες για Τουρκία και εγώ σκέφτηκα το Ισραήλ. Έπρεπε να το πω, γιατί είναι η γειτονιά μας και θέλω να το βάλω στην... Εξάλλου η Τουρκία δεν θα πρέπει να ντρέπεται να ζητήσει βοήθεια από την Ελλάδα εάν έχει πρόβλημα με την αεράμινά της. Η Βουλγαρία ζήτησε βοήθεια. Η Τουρκία δεν μπορώ να καταλάβει, εφόσον είμαστε νατοικοί σύμμαχοι, γιατί να μην ζητήσει τη βοήθεια της Ελλάδας. Καλά, φαντάζεσαι τι θα γινόταν στο εσωτερικό της Τουρκίας αν ζητούσε βοήθεια ο Ερντογάν. Τώρα τι ξέρεις. Πολύ θα ήθελα να συμβεί αυτό. Θα βγαίναν οι κεμαλιστές και μόνο που δεν θα ζητούσαν να τον κρεμάσουν όπως κρέμασαν παλιά τον. Πώς λέγονταν, δεν πειράζει. Η Ελλάδα όμως θα έδειχνε ότι δεν έχει καμία βλέψη στη γείτονα χώρα και ότι είμαστε έτοιμοι να προσπίσουμε και τα δικά τους συμφέροντα αν χρειαστεί και ζητήσουν φυσικά τη βοήθειά μας. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι σε γεωλογικές και φυσικές καταστροφές ήμασταν παρόντες. Αλήθεια αυτό. Στον πρόσφατο σεισμό, ας πούμε, που γίνει στην Τουρκία. Σε μια στρατιωτική συγκυρία όπως είναι αυτή τώρα. Εξάλλου, δεν θα βοηθούσαμε σε επιθετικό τόνο να χτυπήσουμε, θα βοηθούσαμε σε αμυντικό, να μην χτυπηθεί η Τουρκία. Δεν περνάει αυτό στο εσωτερικό της Τουρκίας, το ξέρεις καλά. Το γνωρίζω πολύ καλά, αλλά ήθελα πολύ να το πω. Ναι, εντάξει, κατάλαβα γιατί θες να πεις. Ναι, γιατί αρκετά έχουμε ακούσει και από απέναντι. Ήθελα να πω, επειδή η ροή των ειδήσεων στέκεται συνεχώς σε ένα συγκεκριμένο τομέα, δηλαδή στο Ιράν μεν, αλλά σε συγκεκριμένους τομείς όπως είναι το ενεργειακό ή το στρατιωτικό ή το στρατηγικό κομμάτι,
και ανακυκλώνεται συνεχώς το ίδιο και το ίδιο, απλά εμπλουτίζεται με πληροφορίες από την ειδησιογραφία. Ναι. Θέλω να ξεφύγω λίγο, εκτός αν εσύ έχεις κάποια αντίρρηση μέσα σε αυτά που θα πω και μου πεις ότι θες να κάνεις κάποιες ερωτήσεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγώ θέλω να δείξω μια εικόνα που συνδέει την τεχνολογία, τη γεωπολιτική και την ανθρώπινη επιβίωση. Δηλαδή, τη γεωπολιτική, όπως την ονομάζω, του αόρατου, που αφορά την υποθαλάσσια υποδομή του πλανήτη. Δεν είναι μόνο στα στενά του Ορμούζ ότι συμβαίνει κάτι πάνω από τη θάλασσα το οποίο βλέπουμε. Υπάρχουν πράγματα που συμβαίνουν και κάτω από τη θάλασσα. Δηλαδή, τι εννοώ, τα υποβρύχια καλώδια, αυτό εννοώ. Ενώ όλοι συζητούν για το αν θα κλείσουν τα στενά του Ορμούζ για τα τάνκερ, που είναι το ορατό, ναι. Κανείς δεν μιλάει για το τι θα συμβεί αν κοπούν τα υποβρύχια καλώδια οπτικών ινών, που μεταφέρουν το 99% της παγκόσμιας πληροφορίας και των τραπεζικών συναλλαγών. Αμάν. Τι θέμα άνοιξες τώρα? Ακριβώς. Γιατί δεν ακούγεται πουθενά και δεν θέλω να κάνω αυτό που κάνουν όλοι οι συναδελφοί μου. Να διαβάζω την επικαιρότητα και να πηγαίνω να τη λέω στο κανάλι που με φιλοξενεί. Όχι. Λοιπόν, αυτό είναι φρέσκο που σας λέω τώρα, γιατί δεν έχει ακουστεί πουθενά. Όχι γιατί είναι φρέσκο η ύπαρξή του. Η ψευδαίσθηση που υπάρχει στο cloud, δηλαδή ο κόσμος θεωρεί ότι το ίντερνετ είναι στον αέρα μέσω των δορυφόρων. Η αλήθεια όμως είναι μακριά, ότι ο πολιτισμός μας κρέμεται από μερικές χιλιάδες χιλιόμετρα γυάλινων ινών στον πάτο της θάλασσας. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν κοπούν τα καλώδια είτε στη Μεσόγειο, είτε στον Ατλαντικό, είτε οπουδήποτε αλλού που υπάρχουν, η οικονομία δεν θα πέσει απλώς, θα εξαφανιστεί σε λίγα δευτερόλεπτα. Δεν θα δουλεύει ούτε ATM, ούτε κινητό, ούτε καμία εφοδιαστική αλυσίδα. Τίποτα. Ούτε υποδομές. Μπράβο. Αν λοιπόν υποθέσουμε, γιατί αυτό το λέω γιατί έχει γίνει δολιοφθορά, όπως τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας. Ναι. Δεν είναι κάτι καινούριο. Απλά το αναφέρω γιατί ακόμα δεν έχει συμβεί εκεί. Διότι δεν υπάρχουν προφανώς οι αντίπαλες δυνάμεις να το καταφέρουν. Αν καταρρεύσει λοιπόν το ψηφιακό οικοδόμημα, οι πρώτοι που θα πληρώσουν το τίμημα δεν είναι οι οικονομικοί δείκτες. Και αναφέρω τους οικονομικούς δείκτες για συγκεκριμένο λόγο, θα σου πω. Αλλά οι άνθρωποι, εμείς δηλαδή, που θα μείνουμε χωρίς πρόσβαση σε περίθαλψη, τρόφιμα και επικοινωνία. Βέβαια. Και ενέργεια και νερό ενδεχομένως. Γιατί τώρα λέμε για το πετρέλαιο. Μα δεν είναι μόνο το πετρέλαιο, επειδή μας το δείχνει τηλεόραση. Κοιτάμε τους χάρτες και τα σύνορα στην ξηρά. Προηγούμενη εβδομάδα είχα βγάλει και ένα χάρτη εγώ, τον οποίο έπρεπε να αναλύσω. Ο πραγματικός πόλεμος όμως το 2026 διεξάγεται στο βυθό της θάλασσας, όχι στην επιφάνεια. Διότι εκεί οι μεγάλες δυνάμεις έχουν ήδη τοποθετήσει τα εκρηκτικά εντός εισαγωγικών η λέξη στην ίδια ροή του πολιτισμού. Στην ίδια τη ροή του πολιτισμού μας. Αν αύριο σβήσει το ίντερνετ, δεν θα χάσουμε μόνο τα social media, θα χάσουμε τη δυνατότητα να ταϊστούμε. Και αυτή είναι η απόλυτη υποτίμηση της ανθρώπινης ασφάλειας προς χάρη του υβριδικού πολέμου. Πραγματικά περιγράφεις ένα δυστοπικό ενδεχόμενο. Αυτό που σου είπα στην αρχή είναι δυστοπικό. Η ιδιωτικοποίηση του πολέμου φτάνει στον αλγόριθμο πλέον. Αντί για στρατηγούς να παίρνουν αποφάσεις, δυστυχώς ολοένα και αυξάνονται οι αποφάσεις που παίρνονται από την τεχνητή νοημοσύνη και από μοντέλα που υπολογίζουν την αποδοτικότητα μιας σύγκρουσης. Όχι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι βάζουν τα δεδομένα. Δεν μας κυβερνούν πια οι ιδέες όπως ήταν παλαιότερα. Μας κυβερνούν πλέον οι προσομοιώσεις. Γι' αυτό και στα πανεπιστήμια υπάρχουν σχολές σιγά-σιγά. Μου θυμίζει την ταινία το Matrix αυτό. Μοιάζει λίγο. Μπορείς να το πεις και έτσι. Μοιάζει λίγο. Ο άνθρωπος λοιπόν μέσα σε μια προσομοίωση τι είναι? Ο άνθρωπος είναι το bug. Είναι το σφάλμα. Σε έναν αλγόριθμο, γιατί είναι το σφάλμα? Γιατί ο αλγόριθμος επιδιώκει πλέον τη σταθερότητα των δικτών για την επιβίωσή του. Όχι το σύστημα, την επιβίωση της οικονομίας. Ναι. Ποια είναι η επιβίωση της οικονομίας? Η σταθερότητα, η μόνιμη σταθερότητα των δικτών. Πώς θα διορθωθούν οι αγορές. Μπράβο, ναι. Αυτό όμως μπορεί να απαιτεί τη θυσία εκατομμυρίων ανθρώπων. Ενδιαφέρεται κανείς? Όχι. Δεν ενδιαφέρεται κανείς. Εγώ μπορώ να σου πω από την ειδησιογραφία που λαμβάνω με μια πολύ μεγάλη ακρίβεια τι ζημιά έχουν οι αγορές και τι ζημιά έχει η αμερικανική οικονομία. Που περίπου, από ό,τι διάβασα,
δεν είναι ακριβώς το ποσό αυτό. Χρειάζεται 17 δισεκατομμύρια δολάρια την εβδομάδα για να κινήσει την πολεμική της μηχανή. Που είναι παραπάνω βέβαια. Ναι. Τον αριθμό, ας δεχτούμε τα 17 δις. Το ξέρεις. Ναι. Ποιο? Τον αριθμό νεκρών το ξέρουμε. Όχι. Το 99% λοιπόν της παγκόσμιας κίνησης για το ίντερνετ εξηγώ, που θεωρούν ότι είναι δορυφορικό, δεν είναι. Το 99% των δεδομένων που μεταφέρονται είναι από υποβρύχια καλώδια οπτικών ινών. Οι δορυφόροι, όπως είναι το Starlink του Musk, καλύπτει λιγότερο από το 5%. Λιγότερο από το 5%. Άρα τι έχουμε? 10 τρισεκατομμύρια δολάρια ημερησίως. 3 εκατομμύρια. 10 τρισεκατομμύρια δολάρια ημερησίως. Την αξία των χρηματοπιστωτικών συναλλαγών που περνούν καθημερινά από αυτά τα καλώδια. Μια διακοπή λοιπόν που δεν θα έχει ίντερνετ, τι σημαίνει? Το παγκόσμιο τραπεζικό σύστημα παγώνει ακαριέα. Καταλαβαίνεις σε μια τέτοια περίπτωση τι έχει να γίνει? Όχι, δηλαδή θα είναι κάτι απίστευτο αυτό. Έτσι και σήμερα. Ακούστε τώρα, το συνολικό μήκος του δικτύου των καλωδίων στο βυθό είναι 1,3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. 3 φορές την απόσταση από τη γη στη σελήνη. Καταλαβαίνεις γιατί δεν θέλω να μένω σε αυτά που ακούγονται? Ναι. Είναι πολύ απλά και εύκολα. Ναι. Το θέμα είναι να βγάλεις κάτι, να ενημερώσεις τον κόσμο που δεν ξέρει. Δηλαδή αυτό το 1,3 εκατομμύρια χιλιόμετρα 3 φορές πηγαίνει στη σελήνη, αν μη τι άλλο είναι εντυπωσιακό. Ναι, είναι εντυπωσιακό, Χριστό. Και είναι εντυπωσιακό. Ας βάλουμε τώρα, ναι. Να βάλουμε τώρα την Κύπρο στον Κόγκο. Και με αυτό να ολοκληρώσουμε, Χριστό. Ναι, η Κύπρος είναι το επίκεντρο των νέων ευρωπαϊκών έργων. Ναι. CPEIS και καλώδια που συνδέουν Ελλάδα, Τουρκία, Αίγυπτο. Μπράβο, και φτάνουν μέχρι την Ινδία και τη Σιγκαπούρη. Γιατί αποφεύγουν το επικίνδυνο στενό του Ορμούζ, όπως είναι τώρα. Ναι. Το Great Sea Interconnector, το ξέρουν όλοι, το οποίο θα συνδέσει ηλεκτρικά την Ελλάδα, την Κύπρο και το Ισραήλ. Είναι το μακρύτερο και βαθύτερο υποθαλάσσιο καλώδιο στον κόσμο. Είναι η σανίδα σωτηρίας της Κύπρου και παραμένει το μόνο ενεργειακό απομονωμένο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα λοιπόν είναι η πύλη της Ευρώπης. Γι' αυτό και έχουμε τη θέση που έχουμε αυτή. Λόγω των 6.000 νησιών που έχουμε, διαθέτουμε ένα από τα πιο πυκνά εγχώρια υποβρύχια δίκτυα, καθιστώντας τα αυτά ως φυσική γέφυρα για τα δεδομένα που έρχονται από Ασία και Αφρική προς την Ευρώπη. Οπότε, μπροστά στους οικονομικούς δείκτες και στην επιβίωση των οικονομικών αριθμών, το ανθρώπινο κόστος δεν έχει καμία αξία. Αυτό θα το συζητήσουμε βέβαια μια άλλη φορά τώρα, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι μεγάλο θέμα, ναι. Και θέλω να το ανοίξουμε, Χριστό μου. Ναι, απλά να θυμάται ο κόσμος αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή τη γεωπολιτική του αορά του, και γι' αυτό που δεν μπορώ να πω τώρα λόγω έλλειψης χρόνου, τη λογιστική της φρίκης. Δηλαδή τα 17 δισεκατομμύρια των Αμερικανών εναντίον της ανθρώπινης ζωής. Και κλείνω με αυτό. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ για μια ακόμα φορά που έθιξες ένα θέμα που δεν έχει φωτιστεί καθόλου, θα έλεγα. Καθόλου. Ακριβώς. Να είσαι καλά, καλό βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο. Καλό βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο, Σπύρο.